Λουτσιάνο και Σύριο. Ο Λουτσιάνο τι κάνει? Δεν μπορεί να συνεχίσει να παίζει. Δεν μπορεί να συνεχίσει να παίζει μπάλα εδώ. Ο Λουτσιάνο βάζει γκολ, αλλά έχει πάρει την μπάλα μόνος του, χωρίς να την αλλάξει πουθενά. Είναι αδιανόητο αυτό που συμβαίνει. Διαμαρτύρονται δικαιολογημένα οι παίκτες, οι παράγοντες, όλος ο κόσμος της Λάρισσας, διότι ο Λουτσιάνο δεν έκανε καν αλλαγή της μπάλας. Την πήρε μόνος του και μπήκε μέσα στην περιοχή και το γκολ έχει μετρήσει. Για να δούμε. Δεν ακουμπάει καθόλου ο συμπαίκτης του. Παίρνει ο Λουτσιάνο μόνος του. Είναι αποτάγραφα νομίζω. Δηλαδή εγώ προσωπικά δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Ένα φάουλ που εκτελέστηκε από τον Λουτσιάνο χωρίς να ακουμπήσει καν. Εδώ κοιτάξτε, παίρνει ο Λουτσιάνο την μπάλα και συνεχίζει την προσπάθεια μόνος του, χωρίς, επαναλαμβάνω, να έχει αλλάξει κάποιος την μπάλα. Ένα γκολ που είναι 100% άκυρο. Έχει κάνει πολύ μεγάλο λάθος ο Ζολότας και είναι το 2-0 για τον Ατρόμητο. Εδώ κοιτάξτε, φεύγει πάνω από την μπάλα ο Σύριο. Ο Λουτσιάνο κατεβάζει με την άνεσή του, παίρνει την μπάλα, σουτάρει, τη στέλνει στα δίχτυα. Το γκολ μετρά, είναι το 2-0 για τον Ατρόμητο από τον Λουτσιάνο.